Παρακαλώ. Αντωνία μου, αυτό το λουλουδάκι είναι για σένα. Ω, Κωνσταντίνε, τα λόγια σου με γοητεύουν. Γεια σας, σαλατούλα σας τρικολόρε. Είμαστε γρήγοροι, είδατε. Μπράβο, μπράβο. Καλύτερη. Γρήγοροι, ναι, πρόχειροι, όχι. Θες να δοκιμάσεις ένα κομμάτι από τη ζουμερή μπριζόλα μου? Αχ, Κωνσταντίνε, μόνο αν τη μοιραστούμε. Κάτσε κάτω στα αργάνα μου. Τι στέκεσαι ωραία στο το χάρο. Αντωνία, τράβα παράγγειλε μια μπριζολάρα, μια σαλάτα, βάλε και μια πατάτα με σώσιτς από πάνω λίγο για να τσιμπήσουμε. Ποιος θα τα φάει όλα αυτά, θα σκάσουμε. Τι λες αργάνα μου, αυτά εγώ τα θέλω μόνο για προθέρμανση. Πιάσε λίγο, στάζει. Αμάν ρε Αντωνία, πάλι χάλια τα κάνες. Αγάπη μου, πάρε αυτό εδώ με το λιπάκι, είναι το πιο νόστιμο. Έλα. Ποιος είναι εδώ για σένα, αγόρι μου? Εγώ είμαι. Σέχω. Αν θες να βγάλεις το γυναικάκι σου έξω για φαγητό, έλα στη μεταμόρφωση δεξαμενής 57 στο Χριστάρα για να μπορέσεις να την ταΐσεις.